Την μπάλα οι παίκτες της Αναγέννησης. Βεδελετάκης. Βεδελετάκης στέκεται όρθιος, θα γυρίσει την μπάλα από κοντά και τον γκολ από τον Τσιτλακίδη στο τρίτο λεπτό της αναμέτρησης. Η Αναγέννηση ανοίγει το σκορ. Το μισό γκολ ανήκει στον Κώστα Βεδελετάκη. Τσιτλακίδης στο σκόρερ. Ιδανικό ξεκίνημα για τους γηπεδούχους. Θα βγει η σέντρα, η μπάλα θα περάσει από όλους μέσα στην περιοχή. Το πλασέ, Ξύψας θα διώξει στο πλασέ του Σομαράκη στο 13. Μπαλιάθ για τον Κουτούζο, θα πλασάρει σε κόρνερ ο παγωμένος. 25 λεπτό, Κουτούζο στο φάουλ πάνω από την εστία του Αετού. Παϊσανίδης για το Βεδελετάκη, σε θέση βολής αμέσως το σουτ, out, πολύ μεγάλη ευκαιρία για την Αναγέννηση να κάνει το 2-0. Η Αναγέννηση είναι και πάλι στο προσκήνιο, Μίλτος στο σουτ στο δοκάρι, σε αυτό το σουτ του νεαποκτηθέντα ποδοσφαιριστή της Αναγέννησης. Καλή ευκαιρία από το Σομαράκι στο 64 για τον Αετό να φτάσει στην ισοφάριση. Θα βγει η παλιά. Έχουμε το πέναλτι που κερδίζει από τον παγωμένο ο Βεδελετάκης. Τσιμπάει την μπάλα ο Βεδελετάκης. Εκτελείται από τον Κουτρούλια η μπάλα στα δίχτυα στο 70. 2-0 για την Αναγέννηση. Εκτελείται το φάουλ. Το γυριστό σούτ. Ανάποδο Ψαλίδη. Φοβερό γκολ από τον Ηρακλή Σομαράκη που μειώνει στο 76. Ο Αετός ξαναμπαίνει στο παιχνίδι με το εκπληκτικό γκολ του Σομαράκη με ανάποδο Ψαλίδη. Δεν μπόρεσε να αντιδράσει ο Σύψας. Εκεί θα γίνει το λάθος. Το πλασέ, μεγάλη ευκαιρία από το Βεδελετάκη στο 78. Εκτελείται το φάουλ. Κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα. Το γκολ του Μασέλη ακυρώνεται με υπόδειξη της βοηθού. Ξανά η φάση, παίρνει την κεφαλιά. Φαίνεται να είναι λίγο πιο μπροστά ο παίκτης του Αετού. Η κόκκινη στον Χαλίλ. Σήμερα έγινε ένα παιχνίδι που είχε τα στοιχεία της δύναμης σε ένα πολύ κακό αγωνιστικό χώρο. Εμείς ευνηδιαστήκαμε από το γρήγορο γκολ του αντιπάλου και αν προσθέσουμε και το δυνατό αέρα τον οποίο είχαμε κόντρα στον πρώτο ημίχρονο, δεν μπορέσαμε να ανταπεξέλθουμε στις απαιτήσεις του παιχνιδιού. Στο δεύτερο ημίχρονο, με ευνοϊκό τον αέρα εμείς, ο αντίπαλος μας έδωσε χώρο, πιέσαμε και πριν δεχτούμε το πέναλτι, το 2-0, θα μπορούσαμε σε μια φάση να είχαμε πετύχει την ισοφάριση και το παιχνίδι να έπαιρνε άλλη τροπή. Παρ' όλα αυτά, μειώσαμε 2-1, παλέψαμε το παιχνίδι μέχρι τα τελευταία λεπτά όπως έπρεπε να κάνουμε. Δεν σταθήκαμε τυχεροί να πετύχουμε ακόμα ένα γκολ, να πάρουμε τον ένα πόντο, ένα πολύτιμο πόντο σε μια δύσκολη έδρα απέναντι σε ένα πάρα πολύ καλό αντίπαλο. Συνεχίζουμε, δουλεύουμε και κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι. Και θέλω να ευχαριστήσω για τη φιλοξενία την οποία είχαμε σήμερα. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε έναν αντίπαλο ο οποίος έχει να χάσει πάρα πολλές αγωνιστικές. Και αυτό πιστεύω ότι του δίνει περισσότερη ψυχολογία. Έπαιζε ένα παιχνίδι εκτός έδρας, δεν είχε να χάσει τίποτα. Το άγχος το είχαμε εμείς και παρόλο που προηγηθήκαμε πάρα πολύ νωρίς, δεν μπορούσαμε να πετύχουμε άλλο ένα γκολ που θα μας έδιωχνε το άγχος. Η καλή απόδοση του αντίπαλου τερματοφύλακα και η αστοχία και η ατυχία πιστεύω ότι έδωσε το δικαίωμα στους αντιπάλους να παλέψουν το παιχνίδι μέχρι το τελευταίο λεπτό. Όπως είπε και ο προπονητής, ο κ. Μπροντονάς, είναι ένας κακός αγωνιστικός χώρος, αλλά πιστεύω ότι αυτό δεν αποτελεί δικαιολογία. Πρέπει με αυτό το αγωνιστικό χώρο που έχουμε, πρέπει να προσαρμοστούμε για να πετύχουμε το στόχο μας. Εγώ από τη μεριά μου δίνω συγχαρητήρια στην ομάδα της Αναγέννησης για την νίκη της. Δεν έχω ιδιαίτερη γνώμη ή ιδέα για να πω αν υπάρχει καλό ποδόσφαιρο ή όχι. Όμως είναι η πρώτη φορά που θα με ακούσετε να κάνω παράπονο για διαιτησία για το συγκεκριμένο διαιτητή, τον Μινάτο Κουκκινάκη, έναν ικανό προπονητή για μένα,
Το απόδειξε το πρώτο παιχνίδι Μινόταυρος Αετός, ο οποίος στην κυριολεξία μας έσφαξε και το παραδέχθηκε. Έχουμε το DVD στη διάθεσή μας. Το έκαμε και σήμερα και θεωρώ ότι έκαμε αλλίωση αποτελέσματος. Έπαιξε ο ίδιος διαιτητής Ατσιπόπουλο Μινόταυρος και έσφαξε το Ατσιπόπουλο. Αν αυτό σας λέει κάτι, αφήστε αυτόν τον άνθρωπο να διαιτητεύει το κριτικό ποδόσφαιρο. Και να αλλοιώνει αποτελέσματα και να καταδικάζει ομάδες. Τέτοιοι διαιτητές είναι ανίκανοι για τον αθλητισμό και πρέπει να πάνε στα σπίτια του. Όπως δεν μπορώ να δεχτώ ποδοσφαιριστές να βρίζουν τον Χριστό και την Παναγία μπροστά στον διαιτητή και να μην τιμωράει κανένα. Είναι απαράδεκτος με όλη τη σημασία της λέξης. Είναι ανίκανος να είναι στα γήπεδα.